Radio North 98. Η ραδιοφωνική σου πηξίδα στην ενημέρωση. Καλημέρα κυρία Γκέλη, καλημέρα κύριε Μούση. Τα λέγαμε πριν εδώ με τον Ανδρέα τον Λοβέρδο, έτσι από περιέργεια, εσείς εκεί στη Νέα Δημοκρατία τους θέλετε Πασόκ ή Κινάλ, ή δεν σας νοιάζει? Για να σας πω την αλήθεια τώρα, έτσι... συνολική άποψη του κόμματος επ' αυτού δύσκολο να υπάρχει. Όχι, ναι. Να σας πω την προσωπική, προσωπική μου είναι. Πασόκ είναι οι άνθρωποι. Με τον Ανδρέα Λοβέρδο συνυπηρέτη θα ήμουν υπουργό του επί κυβερνήσεω Παπαδήμου. Γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά και τον εκτιμώ. Mm-hmm. Πασόκ είναι οι άνθρωποι. Ναι. Και καλά κάνει ο Ανδρέας και στην προσπάθειά του να γίνει πρόεδρος, χρησιμοποιεί κατά κόρον την έννοια του Πασόκ, την ιστορία του Πασόκ και επαναλαμβάνει τη δυνατότητα του Πασόκ να παίξει ρόλο στα πράγματα. Κάτι που εγώ το πιστεύω και το εύχομαι. Ναι. Μάλιστα. Δηλαδή να ανεβάσει τα ποσοστά του, να μην είναι κολλημένο και στο 7%. Για να το επεκτείνω. Το Πασόκ ήδη εδώ και αρκετά χρόνια έχει εξελιχθεί σε ένα κόμμα της Ευρωπαϊκής Σοσιαλδημοκρατίας. Mm-hmm. Σε αντίθεση με το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος ενώ έχει πολλά στελέχη του παλιού Πασόκ, ακόμη κυμαίνεται, ακόμη ταλαντεύεται μεταξύ μιας ανεύθυνης αριστερίστικης τακτικής. Mm-hmm. Και πολιτικολογία, διότι δεν πρόκειται περί πολιτικής, πολιτικολογία είναι κατ' ουσία, και μιας πιο σοβαρής θέσης που εκφράζεται από ορισμένα πολύ λίγα δυστυχέστατα στελέχη. Αν μπορέσει και ο ΣΥΡΙΖΑ να ακολουθήσει μια τέτοια, έστω αριστερά, αλλά σοσιαλδημοκρατική, ευρωπαϊκή πολιτική, αυτό θα είναι ευχής έργου για την πατρίδα, όχι για την Νέα Δημοκρατία. Υπ' αυτή την έννοια, έτσι για να επεκτείνω λίγο το προηγούμενο ερώτημα, εσείς προτιμάτε τον ΣΥΡΙΖΑ που τον θεωρείτε, όπως έτσι παθομολογεί, είναι κατά κοινή ομολογία έτσι, από πάρα πολλές αναλύσεις, έτσι, πιο εύκολος αντίπαλος αυτή τη στιγμή, προτιμάτε ως έτερο δέος ένα πιο ισχυρό Πασόκ για το καλό του τόπου, όπως λέγεται από κάποιους? Τι προτιμάτε, τι θεωρείτε ότι είναι καλύτερο αυτή τη στιγμή για την Δημοκρατία να έχει απέναντι? Ακριβώς θα προτιμούσα όλη η αντιπολίτευση mm-hmm. να κυμαίνεται μέσα σε λογικές ευρωπαϊκού τύπου γραμμές. Είτε προς την κατεύθυνση μιας πιο κεντρώας σοσιαλδημοκρατικής τακτικής, όπως είναι η σημερινή τακτική του ΠΑΣΟΚ, είτε και σε μια κατεύθυνση πιο αριστερής, αν θέλετε, πιο πράσινης και πιο ριζοσπαστικής mm-hmm. τακτικής, αλλά στα πλαίσια μιας ευρωπαϊκής πολιτικής. Όχι τώρα αυτά τα επαναλαμβάνω. Αριστερίστικα και ανεύθυνα που εξωτερικεύονται mm-hmm. πάρα πολλές φορές από πλευράς του ΣΥΡΙΖΑ. Δυστυχώς ακόμη, ελπίζω να διορθωθούν. Πάντως στο κέντρο το διεκδικούν πολύ το κέντρο, κύριε Μπαρτζόπουλε. Η Νέα Δημοκρατία, κοιτάξτε κύριε Γκέλη, η Νέα Δημοκρατία, κατά την άποψή μου, δεν αντιπολιτεύεται την αντιπολίτευση. Δεν μας απασχολεί εμάς τι πιστεύει η αντιπολίτευση, διότι mm-hmm. όταν κυβερνάς, τα προβλήματα είναι εκείνα τα οποία πρέπει να αντιπολιτεύεις. Εμείς μετρώμαστε με τα προβλήματα, δεν μετρώμαστε με την απόστασή mm-hmm. μας από το δεύτερο ή από τον τρίτο. Μάλιστα. Ναι. Πάντως μια καλή αντιπολίτευση θα μπορούσε να βοηθήσει και την κυβέρνηση, εννοώντας να προτείνει αυτό κάποιες... Αυτό ακριβώς εννοώ. Ναι. Ακριβώς αυτό εννοώ. Mm-hmm. Που μέχρι στιγμής το κάνει το κίνημα αλλαγής. Και μια σοβαρή αντιπολίτευση μας βοηθά πάντα να γινόμαστε πολύ. Έτσι. Για να πάμε λοιπόν. Έτσι πάμε βήμα-βήμα. Ξεκινήσαμε με το ΠΑΣΟΚ, πέρασαμε λίγο στο ΣΥΡΙΖΑ, πάμε τώρα στη Νέα Δημοκρατία. Όλο αυτό, η απουσία ενδεχομένως της αντιπολίτευσης όπως την περιγράφεται, δημιουργεί πρόβλημα στην κυβέρνηση? Υπάρχουν ας πούμε κρούσματα, διαπιστώνετε εσείς ας πούμε κρούσματα, να μην πω αλαζονίας, να πω εφησυχασμού, να πω έτσι ένα ότι εντάξει μπορεί δεν βαριέσαι, τους έχουμε, μια τέτοια κατάσταση στη Νέα Δημοκρατία τη βλέπετε, τη νιώθετε? Γιατί υπάρχουν κάποιοι που τη νιώθουν ας πούμε. Θα σας απαντήσω ειλικρινώς. Και ξέρετε ότι δεν μασάω τα λόγια μου. Εγώ δεν έχω την αίσθηση ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει εφησυχασμός, ακριβώς όμως επειδή αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε ενώπιον ακόμη μιας μεγάλης φυσικής καταστροφής της πανδημίας. Ναι. Δηλαδή η πανδημία είναι ένας παράγων εξωτερικός, ο οποίος κρατά όλο το πολιτικό σύστημα και εμάς βέβαια, mm-hmm. κυρίως εμάς που κυβερνούμε, επικοδός πολέμου. Mm-hmm. Εκείνο το οποίο με φοβίζει, και εδώ πραγματικά θα συμφωνήσω με αυτούς mm-hmm. τους ανησυχούντες. Εκείνο το οποίο με φοβίζει είναι ότι μετά την πανδημία και εφόσον πρώτα ο Θεός πάνε όλα τα πράγματα καλά και εκτέλθουμε από αυτόν το έρευος, mm-hmm. ιδίως εάν όλα πάνε καλά με τους εμβολιασμούς, υπάρχει και τρίτο κύμα εμβολιασμών κτλ. Έτσι ώστε του χρόνου, το φθινόπωρο, να μπούμε
σε μια πιο ήσυχη κανονικότητα, φυσιολογικότητα. Mm-hmm. Εκεί πράγματι θα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ, κύριε Μωυσή, κύριε Αγγέλη, πάρα πολύ, διότι δεν είναι μόνο το ζήτημα αυτής καθεαυτής της οικονομικής ανάπτυξης ή της εφορίας που δημιουργηθεί από μια πευξημένη κατανάλωση και από την χρησιμοποίηση όλων αυτών των αποταμιεύσεων που συσσωρεύτηκαν αυτόν τον καιρό. Εκείνο το οποίο με προβληματίζει εμένα πάρα πολύ είναι το κοινωνικό σκέλος, το γεγονός δηλαδή ότι πάρα πολύ μεγάλα κομμάτια σε όλη την Ευρώπη, και μάλιστα ετοιμάζω μια ομιλία που θα κάνω για αυτό τον τομέα αύριο στην mm-hmm. Επιτροπή Ευρωπαϊκών Υποθέσεων. Όλη η Ευρώπη, αλλά ιδίως εμείς που είμαστε μία από τις πιο φτωχές και αδύναμες χώρες, mm-hmm. θα αντιμετωπίσουμε προβλήματα ουσιαστικής κοινωνικής φύσεως. Δηλαδή, οι οικονομικές συνέπειες είναι πολύ πιο έντονες όχι στη μεγάλη βιομηχανία, όπως mm-hmm. αντιλαμβάνεστε, και στις μεγάλες επιχειρήσεις, αλλά στις μικρές και στις ατομικές. Έτσι. Επιχειρήσεις, ελεύθερους επαγγελματίες είναι πολύ πιο αισθητές στο εργατικό δυναμικό. Δηλαδή, φοβούμε πάρα πολύ ότι η άρση των περιοριστικών και προστατευτικών μέτρων είναι δυνατόν να οδηγήσει ευθύς σε μια παροδική, αλλά είναι πολύ πιθανό να οδηγήσει σε μια αύξηση mm-hmm. της ανεργίας. Υπάρχουν μεγάλα τμήματα του πληθυσμού έτσι που απειλούνται πλέον από κοινωνικό και οικονομικό αποκλεισμό, κινούνται στα όρια της φτώχειας. Θα πρέπει λοιπόν να δώσουμε μεγάλη σημασία σε δύο πράγματα. Πρώτον, στην ανάπτυξη των κοινωνικών μας υπηρεσιών. Σε λίγο θα επισκεφτώ τις κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου Δέλτα και μετά του Δήμου Χαλκιδόνης, ακριβώς για αυτό το λόγο, για να δω σε ποια κατάσταση, επιχειρησιακής ετοιμότητας βρίσκονται. Άρα πρέπει να δούμε τις κοινωνικές μας υπηρεσίες. Και το δεύτερο είναι ότι βεβαίως πρέπει να δούμε και από κοντά πλέον και τα συστήματα, το σύστημα υγείας. Το ότι το αντιμετωπίσαμε μέχρι στιγμής και τα μπορέσαμε και ξεπεράσαμε τη μεγάλη καταστροφή, αυτό δεν σημαίνει, όπως έχω πει πολλές φορές, ότι υπάρχουν γενείς αδυναμίες που πρέπει άμεσα να αντιμετωπιστούν. Άρα λοιπόν το κοινωνικό κομμάτι της πολιτικής μας είναι εκείνο το οποίο θα πρέπει να προσέξουμε, διότι φοβούμε ότι μετά το τέλος της πανδημίας είναι αυτό το οποίο θα μας δημιουργεί τα μεγαλύτερα προβλήματα. Δηλαδή ο κίνδυνος εκ της οικονομικής δυσπραγίας. Μάλιστα. Mm-hmm. Κύριε Βαρτζόπουλε, σε ό,τι αφορά εδώ τη Θεσσαλονίκη ειδικότερα, παρατηρούμε το τελευταίο διάστημα, καταρχήν και δημοσκοπικά, αν αναλύσει κανείς τα επιμέρους θέματα των δημοσκοπήσεων και τις επιμέρους μετρήσεις, μάλλον, έτσι, γεωγραφικά εννοώ επιμέρους, διαπιστώνει κανείς ότι αν έχει μια φυσιολογική φθορά πανελλαδικά η κυβέρνηση, ας πούμε, την οποία φυσικά δεν εισπράττει η αντιπολίτευση, έχει κάτι παραπάνω εδώ, στην Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν μικρότερες αποστάσεις, μικρότερες ψαλίδες εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ούτως και αυτό... άλλως εννοείται προφανώς, κύριε Μωυσή, την πόλη, κυρίως στην Αλφα Θεσσαλονίκη, εννοώ. Ναι, διότι εμείς στη Β' Θεσσαλονίκη. Στη Β' όχι, υπάρχει μεγάλη διαφορά. Πολύ μεγάλα ποσοστά. Έτσι. Και για να σα πω την αλήθεια, και δεν έχω την εντύπωση ότι έχουμε μεγάλες φορές προς το παρόν τουλάχιστον. Διότι mm-hmm. αυτή τη στιγμή υπάρχουν ορισμένες δυστοκίες στον αγροτικό τομέα. Mm-hmm. Οι οποίες αν εξελιχθούν και δεν αντιμετωπιστούν θα μας δημιουργήσουν πράγματι ναι. προβλήματα. Ήθελα εν πάση περιπτώσει να καταλήξω στο ότι φαίνεται και η κυβέρνηση και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός με αλλεπάλληλες επισκέψεις τώρα τελευταία να προσπαθούν να ρίξουν ένα βάρος στην Θεσσαλονίκη, να στοχεύσουν, ας πούμε, στην καρδιά, να το πω, του Θεσσαλονικιού. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι η δική μου η ανάλυση επ' αυτού mm-hmm. καταλήγει στο ότι δεν είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχει τοπικό χαρακτήρα. Δηλαδή δεν είναι θέμα της Θεσσαλονίκης, είναι θέμα της φυσιογνωμίας της Θεσσαλονίκης. Μην ξεχνάτε τώρα, εσείς είστε νέοι άνθρωποι, αλλά mm-hmm. από παλιά η Θεσσαλονίκη χαρακτηρίζεται ως σαν στοχομάνα. Ναι. Η Θεσσαλονίκη έχει έναν πληθυσμό ο οποίος διαφέρει όσον αφορά τα κοινωνικά και οικονομικά του δεδομένα από αυτόν του λεκανοπεδίου. Mm-hmm. Έχουμε πολύ μεγαλύτερη φτώχεια εδώ. Mm-hmm. Και ως εκ τούτου οι επιπτώσεις όλης αυτής της καταστροφής είναι πολύ μεγαλύτερες εδώ. Άρα λοιπόν είναι σαφές ότι η Νέα Δημοκρατία θα πρέπει να προσέξει πάρα πολύ το κοινωνικό της πρόσωπο. Έτσι θα βελτιώσει την κατάσταση της Θεσσαλονίκης. Mm-hmm. Η προσωπική μου προσέγγιση δεν είναι ότι η Θεσσαλονίκη δεν τα πάει τόσο καλά όσο Αθήνα, επειδή δεν έχει τόσα έργα όσο έχει η Αθήνα. Δεν είμαι αυτής της απόψης. Mm-hmm. Δεν βλέπετε. Δεν υπάρχει μια γκρίνια. Δηλαδή βλέπει. Γκρίνια μπορεί να υπάρχει, αλλά εγώ σας λέω ότι την προσωπική μου άποψη αναφορά ναι. την πραγματική αιτία του προβλήματος. Μάλιστα. Η πραγματική αιτία του προβλήματος, κατ' εμέ, είναι ότι η Νέα Δημοκρατία πρέπει να προσέξει περισσότερο τη σχέση της με τα πιο αδύναμα στρώματα της κοινωνίας. Χθες ήμουν στη Δάκη. Βλέπω μια
στεναχώρια στη Δάκη. Δάκη εκπροσωπεί το οργανωμένο εργατικό δυναμικό της δεξιάς. Ναι. Έτσι, βλέπω μια ανησυχία, βλέπω μια δυσφορία. Εκεί πρέπει να επικεντρωθεί η Νέα Δημοκρατία. Στην ανάπτυξη του κοινωνικού της προφίλ, στην ανάπτυξη των κοινωνικών της πολιτικών. Καλό είναι το τεχνοκρατικό στυλ, το οποίο αυτή τη στιγμή επικρατεί στην κυβέρνηση. Mm-hmm. Έχει οπωσδήποτε τη χρησιμότητά του. Ανταποκρίνεται στα μέσα ευρωπαϊκά πρότυπα. Αλλά σε χώρες του Νότου, όπως οι δικοί μας, σε χώρες που έχουν μεγάλο ποσοστό φτώχειας και ανημποριάς, θα πρέπει η δεξιά, η Νέα Δημοκρατία, να θυμηθεί το φιλολαϊκό της προφίλ, να θυμηθεί τις λαϊκές της ρίζες και αυτές να προτάξει. Εκεί νομίζω ότι είναι το πρόβλημα. Μάλιστα. Δύσκολος ο Γρίφος. Να ρωτήσω λίγο για το θέμα της υγείας, επειδή είστε και γιατρός λιγάκι και σύντομα μου απαντήσετε αν θέλετε. Έγιναν λάθη όσον αφορά το σύστημα υγείας, ή ήταν λόγω της πανδημίας χάθηκε λιγάκι η μπάλα, γιατί δέχεστε κριτική από την αντιπολίτευση ότι θα μπορούσαν να είχαν γίνει και άλλες αίθουσες, να είχαν εξοπλιστεί, να είχαν γίνει όλα αυτά πιο γρήγορα. Τέλος πάντων, να είναι το σύστημα υγείας σε μεγαλύτερη ετοιμότητα. Και για το αύριο. Θα ήταν πάρα πολύ καλύτερο, κύριε Αγγέλη, αν μπορούσαμε να πάμε και στον Άρη και να έχουμε κατοικίε. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε ότι δεν έχει ένα να συζητούμε τι θα μπορούσε να είχε γίνει. Υπάρχουν πολλά λαϊκά παραδείγματα από αυτά. Να μην τα αναφέρω τώρα. Αν η γιαγιά μου ήταν κτλ. Λοιπόν, εκείνο το οποίο έχει σημασία είναι το εξή, και νιωθεί η ερώτησή σα. Ότι δεν μπορεί να πει κανεί ότι έγιναν λάθη στην αντιμετώπιση τη πανδημία, διότι η πανδημία ήταν κάτι το πρωτόγνωρο. Mm-hmm. Άρα, μόνο να συγκριθούμε με άλλου μπορούμε. Mm-hmm. Δεν υπάρχουν απόλυτα μέτρα και θαυμά. Συγκρινόμενοι λοιπόν με την Ευρώπη, είπαμε όλο τον κόσμο, με την Ευρώπη, σε όλου του δείκτε είμαστε πάνω από το μέσο όρο. Mm-hmm. Σε όλου. Mm-hmm. Όποιον δείκτη και αν πιάσει συνολικό, μπορεί σε ορισμένε περιόδου να ήμασταν λίγο καλύτερα, σε άλλου λίγο χειρότερα. Συνολικό σε όλου του δείκτε. Διαχρονικώ, κατά διάρκεια τη πανδημία, είμαστε πάνω από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Άρα λοιπόν, μπράβο στην κυβέρνηση Μητσοτάκη που τα κατάφερε καλύτερα από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Δεν πρέπει να κάνει τίποτα. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, βεβαίω, δεν σημαίνει αυτό ότι δεν μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι, ότι το εθνικό σύστημα υγεία είναι σε καλή κατάσταση. Όχι, δεν είναι σε καλή κατάσταση. Υπό την έννοια ότι απέχει παρασάγκα σπόρο από την κατάσταση των καλύτερων που πρέπει να ζηλεύουμε, έτσι. Εμείς πρέπει να μετριόμαστε με τους καλύτερους, όχι με τους χειρότερους. Πρέπει λοιπόν να γίνουν, όπως σας είπα και προηγουμένως, σημαντικές, τεράστιες αλλαγές και στον τρόπο λειτουργίας του Εθνικού Συστήματος Υγείας, του νοσοκομιακού δηλαδή κλάδου, και στον τρόπο πρωτοβάθμιας αντιμετωπίσεως των αναγκών των πολιτών, που για να πω την αλήθεια δεν υπάρχει όλα. Δηλαδή, δημιουργία επιτέλους ενός πρωτοβαθμίου συστήματος υγείας. Κύριε Βαρδόπουλε, βλέπουμε τώρα, καθώς υποχωρεί εν πάση περιπτώσει σιγά σιγά το βάρος των προβλημάτων της πανδημίας, υποχωρεί υπό την έννοια ότι εξακολουθούμε να έχουμε θύματα, εξακολουθούμε να έχουμε δυσμενή γεγονότα, αλλά εν πάση περιπτώσει φαίνεται πως σιγά σιγά κερδίζει έδαφος, κερδίζουν έδαφος οι εμβολιασμοί, πάμε σε καλύτερα δεδομένα. Και σιγά σιγά ανακύπτουν, ανακαταλαμβάνουν, να το πω έτσι, τη θέση τους στην επικαιρότητα, άλλα θέματα που έρχονται και από το πολιτικοδικαστικό πεδίο, όπως η υπόθεση Νοβάρτης, όπως η πρώνα κριτική για τον Νίκο Παπά, και βλέπουμε ειδικά με την υπόθεση Καλογρίτσα τις τελευταίες μέρες το τι έχει βγει, το τι έχει διαρρεύσει, ας πούμε, και τους διαλόγους και όλα αυτά. Θεωρείτε ότι αυτό μας βάζει και ενδεχομένως σε μια νέα περίοδο σκληρότερου ροκ μεταξύ Νέας Δημοκρατίας αναγκαστικό θα συμβεί αυτό. Είναι αδύνατο να το αποφύγει κανείς, όπως είναι αδύνατο να αποφύγει κανείς και την πρώην ακριτική. Δηλαδή, είναι πράγματα τα οποία είναι θλιβερά, είναι πράγματα τα οποία οπωσδήποτε δεν περιποιούν τιμή στο πολιτικό σύστημα της χώρας, αλλά είναι πράγματα τα οποία τη στιγμή που έγιναν θα πρέπει να διαλευκανθούν και να, αν θέλετε, σοφρονιστούν. Δηλαδή, θα πρέπει να τεθούν επί σωστής βάσης και να λογοδοτήσουν οι υπόλογοι. Αυτό πρέπει να γίνει αναγκαστικός, διότι αλλιώς δεν θα εξηγενθεί ποτέ το σύστημα. Είναι δυσάρεστο, βέβαια. Mm-hmm. Είναι δυσάρεστο, αλλά αναπόφευκτο. Τα περί ψευδομάρτυρα που έχει γίνει εργαλείο της Νέας Δημοκρατίας από το ΣΥΡΙΖΑ, που λέγονται για τον Καλογρίτσα, δηλαδή. Καταλαβαίνετε τώρα ότι ο κατηγορούμενος μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Ναι. Αυτό είναι βασική αρχή. Ο κατηγορούμενος μπορεί να ισχυρίζεται ό,τι το κατέβει. Εντάξει, κατηγορούμενος βέβαια είναι ο Παπάς, δεν είναι ο ολόκληρος ο ΣΥΡΙΖΑ θεωρητικά. Ο ΣΥΡΙΖΑ, ή θεωρείτε ότι ταυτίζονται τα δύο? Προφανώς ταυτίζονται. Προφανώς ταυτίζονται. Δηλαδή θα είναι
Καλό είναι να μην κοροϊδεύουμε τώρα πλέον ούτε σε αυτούς μας ούτε τους άλλους. Είναι απολύτως αυτές ότι ο κύριος Παπάς δεν τα έκανε όλα αυτά μόνος του. Μάλιστα. Εμφανώς ενεργούσε κατόπιν εντολών του αρχηγού του κόμματός του. Το δεν το συντώει και όλοι του, δεν ξέρω πώς λειτουργούν στο ΣΥΡΙΖΑ. Mm-hmm. Είναι προφανές ότι όλα αυτά γίνονται ας πούμε κατόπιν συγκεκριμένων εντολών της ανωτάτης ηγεσίας του κόμματος. Mm-hmm. Δεν μπορεί να κινηθεί κανείς μόνος του σε τέτοιο επίπεδο. Μάλιστα. Κύριε Βαρτζόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επικοινωνία. Και εγώ σας ευχαριστώ από καρδιάς. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Να είστε καλά. Καλημέρα.